Είναι του... Πολλά δεν λένε μαλάκα. Είναι που κάτι το Σάρος, κάτι τέτοια, κάτι... Από ανάδελα που γεμάζουν. Είσαι μια άλλη στον πάγκο μόνος. Στεναχωρία λες. Why? Perché cambio? Ενώ κουζδέα. Υποτίθεται την άλλη ομάδα, ναι. Φάγαμε τον Έλληνα όπως είδες. Μας κανείς να πάμε τον καλύτερο πάντα. Το πρώτο δίληπτο τους φάγαμε την άλλο. Τι μύτη άνοιξε. Είναι το παλκό. Πολύ χτύπησε το παλκό. Τι μύτη μύτη που άνοιξε από και από μέσα. Πώς δεν κατάλαβα. Έπεσε κάτω. Και το πες μου άλλα θα είχε μια γωνιά. Δεν το κάνει πίσω. Όχι, τυχαίνει, εντάξει. Πρόγραμμα είναι όλα. Αυτό έγινε. Φύγαμε! Βαλή, άμα ξεψυχείς πες να σε γράψω, μην το χάσεις το πλάνο. Άμα ξεψυχείς πες να γράψεις να τραβήξεις το μαλάκα. Τίποτα, 3-1. Μπράβο παιδιά, έτσι! Θα το στείλει το βράδυ στα highlight. Θα βγάλουν top 10. Θα παίξει στη σουηδική τηλεόραση. Ξέρεις τι, δεν θέλω να αρχίσω τα... Μπράβο ρε! Μπράβο το φίλο. Μπράβο ρε Θήριο, μπράβο ρε Θήριο. Μπράβο, όλα καλά. Έχεις σωθεί στον πάπο σήμερα, πόπο. Ήρασε. Μπράβο ρε παιδιά, μπράβο ρε. Ρεσιτάλ. Πρέπει να κάνουμε ένα μουσικό βίντεο στο τέλος της χρονιάς, φίλε, με καλές φάσεις να πούμε. Ποιος θα κάτσει να το κάνει το θέμα. Εσύ θα κάτσεις, ποιος θα κάτσει ο μαλάκας. Καλό, Μοιράζουν ωραία το παιχνίδι. Τι σκέφτομαι. Δεν ξέρω ρε φίλε, δεν ξέρω. Τι ώρα θα είναι. Θα πάω να πάρω τα μάξι της Άντρα να φορτώσουμε 3-4. Θέλω να... Δεν θέλω να χάσω το μάθημα ρε γάμο. Έχεις γίνει στα σουηδικά πολύ, έχεις διαβάσει. Ρε φίλε, είναι το τελευταίο χαρτί που παίζω τα σουηδικά. Άμα δεν βρω δουλειά και με σουηδικά θα σωθώ να φύγω. Διαβάζει επιμελώς κάθε μέρα. 45. Ούτε καν βίζα και φεύγω. Ο Μπάρμπας είδε στη γειτονιά μου. Ο Μπάρμπας στη γειτονιά μου του κλείνει το δεσκάδι του μάλλον. Ποιο Μπάρμπα, πού? Αυτός που είναι πάνω στη στάση εκεί που είναι μετά το Αλμεντάλ. Πριν το Αλμεντάλ. Δεξιά. Του κλείνει, ρε μαλάκα, ο άνθρωπος έγινε 82 χρονών. Και έχει liquidation, τι δίνει έτσι. Έχει φίλε μέσα 50.000 jazz δίσκους, πόσα εφτάρια και τέτοια και δεν βρίσκει άνθρωπο να αφήσει το μαγαζί και θα αρχίσει να τα πουλάει.